Γεια σας! Είμαι η Ειρήνη, είμαι make-up artist και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου. Αυτό το βίντεο δεν είναι ακριβώς ένα get ready with me, είναι περίπου. Θα σας εξηγήσω. Έχω γυρίσει από Ρώμη και επειδή δεν προλάβαινα να κάνω μακιγιάζ εκεί και να σας δείξω τι μακιγιάζ κάνω στη Ρώμη, σκέφτηκα, αφού γύρισα και έχω χρόνο, να σας δείξω τα μακιγιάζ που έκανα στη Ρώμη. Τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε? Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι έκανα δύο συγκεκριμένα μακιγιάζ. Πριν ξεκινήσω να σας πω ότι τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσω σήμερα έχουν ανέβει ήδη σε βίντεο που θα σας το έχω από κάτω, αν θέλετε να πάτε να δείτε ποια προϊόντα χρησιμοποίησα. Αν και θα σας τα πω και σήμερα έτσι για το καλό. Τι βλέπετε? Οπότε πάμε να σας δείξω τι έκανα τις μέρες εκείνες στη Ρώμη. Δεν ξέρω γιατί πάντα θέλω να χειροκροτώ με την έναρξη, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, για αρχή έβαζα στις βλεφαριδούλες μου αυτό εδώ το λαδάκι το ξηρό που μου το έχει προτείνει μία συνάδελφος που κάνει και lash lift, οπότε το έβαζα στην αρχή για να στεγνώσει και να λειτουργήσει ως primer. Στη συνέχεια φορούσα αυτό εδώ το primer που είναι το Shock από Cherry Up. Το έβαζα κυρίως σε αυτά εδώ τα σημεία. Ήθελα να έχω πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια, η αλήθεια είναι, γιατί βαφόμουν το πρωί κατά τις 9:30-10 και γυρνούσα το βράδυ στο σπίτι. Οπότε ήθελα να ξέρω ότι σίγουρα θα κρατήσει το μακιγιάζ μου. Για βάση έβαλα την Kiko Milano BB Cream στην απόχρωση Honey, που έχει και SPF 30, οπότε για τέτοια εποχή νιώθω ότι είναι μια χαρά για προστασία. Και εννοείται πως την άπλωνα με τα χέρια. Στη συνέχεια ψέκαζα το σφουγγαράκι μου με το Travel Size All Nighter Urban Decay Setting Spray. Να έτσι. Και έκανα τα μποναριστά για να απορροφήσει την περίσσια ποσότητα και να κάτσει καλά μέσα, να εισχωρήσει καλά μέσα στο δέρμα. Αυτά τα βήματα είναι ακριβώς τα βήματα που έκανα και εκείνες τις μέρες που ήμουν στο ταξίδι. Με το concealer μου από Cherry Up το νούμερο 2 έβαζα λίγη ποσότητα στο κινητό βλέφαρο, εδώ και σε αυτά τα σημεία εδώ, για να αποχρωματίσω όλες τις δυσχρωμίες, κοκκινίλες, κούραση κτλ. Γιατί όταν βάφεσαι καθημερινά, πόσο να αντέξει και το μάτι, θα κοκκινήσει, θα κουραστεί, θα ερεθιστεί, λογικό. Οπότε τα μπονάρω επίσης με το νοπό μου σφουγγαράκι και έχω τον καμβά μου έτοιμο. Περνάω στο bronzer μου από Cherry Up το Sapphire Terracotta και θα ζεστάνω περιμετρικά το πρόσωπο. Εν τω μεταξύ, άσχετο με το μακιγιάζ, αλλά έχω κάνει μία αλλαγή στα φώτα σήμερα και θέλω να δω πώς θα φαίνεται, αν είναι καλύτερα ή όχι. Γράψτε μου κι εσείς πώς σας φαίνεται, γιατί δεν ξέρω ακριβώς. Θα το δω μετά στο μοντάζ. Η βάση ήταν αυτή και στα δύο μακιγιάζ. Τώρα θα σας δείξω το πρώτο που έκανα στα μάτια, που ήταν πάναπλο. Οπότε, με το ίδιο bronzer και ένα fluffy μεγάλο πινέλο, σκιάζω την εξωτερική γωνία με έτσι περίεργες κινήσεις. Δεν ήταν κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Σκιάζω λίγο την κόχη, λίγο την εξωτερική γωνία. Αυτό το bronzer μου αρέσει τρομερά, δεν το αλλάζω πλέον με τίποτα. Το βγάζω και προς τα έξω, έτσι να σβήσει ωραία. Μετά περνούσα σε eyeshadow stick από Kiko Milano στην απόχρωση 04. Είναι αυτό εδώ το χρώμα. Και το έβαζα κυρίως στην εσωτερική γωνία και λίγο πάνω στο κινητό βλέφαρο. Αλλά επειδή δεν ήθελα να έχει την μέγιστη της απόδοση, το πατούσα με το δάχτυλο. Απλά ήθελα μια γυαλάδα, κάτι έτσι να λαμπυρίζει πολύ διακριτικά.
Ήθελα όμως και να τονίσω λίγο τις βλεφαρίδες μου, οπότε έπαιρνα την Long Lasting Eyeshadow Stick από Kiko Milano επίσης στην απόχρωση 17 και έκανα αυτό ακριβώς. Είναι ιριδίζουσα, αλλά δεν με πείραζε αυτό το πράγμα. Έβαζα λίγο εδώ, σύριζα των βλεφαρίδων και έσβηνα με το δάχτυλο, γιατί δεν είχα μαζί μου τίποτα. Δεν είχα πινέλα για να μπορώ να σβήσω, ούτε μπατονέτες, οπότε το έσβηνα με το δάχτυλο. Και την ίδια σκιά την περνούσα και σύριζα των κάτω βλεφαρίδων. Σβήνω με λίγο μπρόμζερ από κάτω. Φρύδια με Thick Sticky Brow μάσκαρα από NYX. Απλά τα χτενίζω προς τα πάνω, όπως κάθε φορά. Σκεφτόμαι να σας δείξω πρώτα ολοκληρωμένο αυτό το look και μετά θα σας δείξω πώς να μετατρέπετε αυτό στο πιο έντονο. Με τα ίδια προϊόντα. Καλή μάγκια. Μόνη μου. Το μόνο εξτρά προϊόν που πήρα από το βίντεο που σας είχα δείξει τα προϊόντα είναι το Blushed Powder Duo από MUA, γιατί είχα σκεφτεί ότι αν βάζω κραγιόν θέλει λίγο παραπάνω λεπτομέρεια και θα αργούσα. Οπότε με το πουδρένιο ρούζ θα μου ήταν λίγο πιο γρήγορο και δεν θέλει τόση λεπτομέρεια και προσοχή. Οπότε γι' αυτό το λόγο πήρα αυτό και έβαζα στα μαγουλάκια έτσι. Μάσκαρα από NYX, την On The Rise. Μία στρώση στις πάνω βλεφαρίδες και είμαι έτοιμη. Και το κραγιόν που φορούσα ήταν το NYX XXL Lingerie στην απόχρωση Undressed, συγγνώμη. Βάζω πούδρα από Cherry Up την Magic Touch για να σετάρω το αποτέλεσμα. Για highlighter χρησιμοποιούσα την σκιά που έβαλα στην εσωτερική γωνία με πάρα πολύ λίγη ποσότητα όμως, ελαφρά εδώ στο κόκαλο και λίγο στη μύτη, και την έλειωνα σε εισαγωγικά με το δάχτυλο. Και το πρώτο look που έκανα στη Ρώμη ολοκληρώθηκε, είναι αυτό εδώ. Πιο εύκολο, πιο απλό, πιο πρωινό ας το πούμε. Μην βάζουμε και ταμπέλες, δεν με απασχολεί αυτό, αλλά καταλάβατε τι θέλω να πω. Και τώρα θα σας δείξω με τα ίδια προϊόντα το βραδινό, σε εισαγωγικά το λίγο πιο έντονο. Ουσιαστικά η βάση ήταν ακριβώς η ίδια, τα προϊόντα ακριβώς τα ίδια, τα χείλη ίδια, όλα ίδια. Το μόνο που αλλάζει είναι η τοποθέτηση των σκιών σε stick που έχω. Θα πάρω την 17, την πιο λαδένια, έτσι καφετό-λαδένια ιριδίζουσα, και θα την τοποθετήσω σε όλο το κινητό βλέφαρο. Ουσιαστικά είναι ένα smoky τώρα αυτό που θα δημιουργηθεί και από κάτω. Το ενώνω στην εξωτερική γωνία και με το φλάφι μου πινέλο το σβήνω ελαφρά, απαλά, να σβήσει, να γίνει ένα smoky ωραιότατο. Και πανεύκολο παιδιά. Άμα μου ξεφύγει οτιδήποτε, παίρνω αυτό εδώ το πινέλο και σβήνω τις άκρες. Και για λίγο πιο έντονο αποτέλεσμα ξαναπαίρνω λίγο bronzer να βάλω στην κόγχη μου, να σβήσω λίγο καλύτερα τα πάντα. Πρόσθεσα λίγο 04 στην εσωτερική γωνία για να γίνει λίγο πιο glam τώρα και θα το βάλω ελάχιστα και κάτω από το φρύδι. Τελικό στάδιο, πριν ολοκληρώσω, έβαζα το setting spray μου, το All Nighter. Και παιδιά, αυτά ήταν τα μακιγιάζ. Με αυτά τα μακιγιάζ έκανα βόλτα στη Ρώμη. Εύχομαι να σας άρεσαν. Αν σας άρεσαν και αν σας άρεσε και το βίντεο, κάντε like και subscribe. Γράψτε μου από κάτω τα σχόλιά σας και ό,τι άλλο θέλετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.